από 180 βουλευτές. Για το μεγάλο αυτό ζήτημα που έχει προκύψει με τις ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις θα συζητήσουμε απόψε με στελέχη, πολιτικά στελέχη των κομμάτων στην Αχαΐα. Να καλησπερίσω τον πολιτευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Δημήτρη Τριανταφυλόπουλο. Καλησπέρα κύριε Τριανταφυλόπουλο. Τον κύριο Κώστα Πετρόπουλο από την πλευρά του ΠΑΣΟΚ αλλά και της ΑΔΔ. Καλησπέρα κύριε Πετρόπουλε. Καλησπέρα σας. Και ο κύριος Θανάσης Καφέζας, μέλος της Δημοκρατικής Συμμαχίας. Καλησπέρα κύριε Καφέζα. Καλησπέρα, καλή αρχή. Ευχαριστώ όλους για τις ευχές σας. Θέλω να ζητήσω πρώτα, θα μου επιτρέψετε, από το στέλεχος του ΠΑΣΟΚ και γνωστό στην Αχαΐα για τους συνδικαλιστικούς του αγώνες, τον κύριο Κώστα Πετρόπουλο, να μου κάνει ένα πρώτο σχόλιο για τα όσα εξελίσσονται αυτή την ώρα στην Αθήνα, στην Ελλάδα και που αφήνουν, κύριε Πετρόπουλε, όπως δείχνουν όλα, όπως γράφει ο διεθνής τύπος, άφωνους τους εταίρους μας στην Ευρώπη και κυρίως τους δανειστές μας. Ναι, καταρχήν να ξεκαθαρίσω ένα ζήτημα ότι εδώ είμαι ως στέλεχος του ΠΑΣΟΚ και όχι ως ΑΔΔ. Άρα λοιπόν εκφράζω το ΠΑΣΟΚ και πάνω σε αυτή την βάση θα τοποθετηθώ. Θα πω λοιπόν ότι το ΠΑΣΟΚ πριν από 2 περίπου χρόνια κλήθηκε από τον ελληνικό λαό να κυβερνήσει αυτή τη χώρα και αναλαμβάνοντας τη διακυβέρνηση της χώρας βρέθηκε μπροστά σε εξελίξεις τις οποίες δεν τις περίμενε. Εξελίξεις οι οποίες σαφώς δεν του επέτρεπαν να εφαρμόσει την πολιτική του και το πρόγραμμά του. Εξελίξεις για τις οποίες δεν ευθύνεται, τις κληρονόμησε από την προηγούμενη διακυβέρνηση της χώρας και συγκεκριμένα από τη Νέα Δημοκρατία που σήμερα κόπτεται ότι είναι η ελπίδα, όπως γράφουν κάποιοι με βαρύγδουπες ανακοινώσεις και δηλώσεις στον τύπο. Και αυτή η κατάσταση και αυτή η εξέλιξη πράγματι το οδήγησε να πάρει κάποια σκληρότατα μέτρα για την ελληνική κοινωνία, μέτρα τα οποία σαφώς δεν το κάνουν ούτε ευχάριστο στον ελληνικό λαό, μέτρα τα οποία μπορώ να πω ότι καταδικάζουν, αν το θέλετε, τον ελληνικό λαό στο να έχει ελπίδα για το μέλλον και όλα αυτά τα γνωστά τα οποία τα έχουμε πει. Σαφώς λοιπόν ο ένας χρόνος που έχουμε μπει περίπου και παραπάνω σε αυτή τη διαδικασία της λήψης αρνητικών μέτρων έχουν δημιουργήσει, αυτή η πορεία έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Μόνο η λήψη κάπου έφτασαν και η αποτελεσματικότητά τους που δεν υπάρχει μέχρι στιγμής. Υπάρχουν πολλά που θα μπορούσαμε να πούμε εδώ πέρα. Αν αυτά τα μέτρα είναι αποτελεσματικά, εάν είναι μέτρα τα οποία παίρνονται από το ΠΑΣΟΚ, εγώ θα πω ότι δεν είναι μέτρα τα οποία παίρνονται από το ΠΑΣΟΚ. Είναι μέτρα που επιβάλλονται, κάθε φορά ακολουθούσε δέσμη μέτρα, που επιβάλλονται από τους Ευρωπαίους εταίρους σε εισαγωγικά, που εκεί την πλειοψηφία και το παιχνίδι το παίζουν οι συντηρητικές δυνάμεις, τα φύλλα προσκύμενα προς τη Νέα Δημοκρατία κόμματα, το αδελφό, αν το θέλετε, τα αδελφά κόμματα της Νέας Δημοκρατίας, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, το οποίο ασκεί μια πολιτική η οποία είναι επιβλαβής για την ελληνική κοινωνία, για τους Έλληνες πολίτες, τους Έλληνες εργαζόμενους. Απέναντι λοιπόν σε αυτή την εξέλιξη, το ΠΑΣΟΚ, έχοντας δηλαδή τη δεδομένη αυτή θέση των Ευρωπαίων εταίρων που θέλουν λήψη σκληρών και πάλι σκληρών και αλλεπάλληλων σκληρών μέτρων, έχει και το εσωτερικό μέτωπο, τα ίξεις αφίξεις των ελληνικών κομμάτων, που όλα αυτά, αν τα μαζέψουμε, δίνουν, πιστεύω, τη δυνατότητα, τη σωστή, πολύ καλή επιλογή του Παπανδρέου, που να απευθυνθεί πλέον μέσα από ένα δημοψήφισμα και να πει: ας αποφασίσουν τα κόμματα και η ελληνική κοινωνία ποια πολιτική θέλουν να ακολουθεί για τη χώρα μας. Θέλουν να ακολουθεί αυτή η πολιτική η οποία όπως προδιαγράφηκε πριν από λίγες μέρες σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Θέλουν τη χρεοκοπία της χώρας, θέλουν την επιστροφή στην δραχμή, θέλουν υπάρχει μια άλλη πολιτική όπως επικαλείται ο κύριος Σαμαράς που ξαφνικά αυτοαναδεικνύεται ως σωτήρας της χώρας μας. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορεί να το φέρει στην επιφάνεια και να εφαρμοστεί στη χώρα και η χώρα να μπει να έχει, αν το θέλετε, πορεία ευημερίας ή προοπτική ευημερίας. Άρα λοιπόν εδώ μπαίνει το μεγάλο δίλημμα σε όλα τα κόμματα να βγουν, να ανοίξουν τα χαρτιά τους και επίσημα ο καθένας να απευθυνθεί στον ελληνικό λαό και να πει τι προτείνει για να βγει η χώρα από τα Κύριε Τριανταφυλόπουλο, ο λόγος εσάς. Κύριε Ξανάλατε, άκουσα ότι η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να ταυτίζεται με την ελπίδα. Άκουσα ότι ο Αντώνης ο Σαμαράς δεν μπορεί να έχει σχέση με την μελλοντική σωτηρία της χώρας. Επειδή η σημερινή νύχτα, οι τελευταίες ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις αφορούν τη μοίρα της χώρας και όχι τη μοίρα της κυβέρνησης, θα τολμήσω να πω εξ αρχής ότι δεν είμαι εδώ παρόν για να προχωρήσω σε διαξυφισμούς. Άλλωστε, τον ασθενή με ανίατη νόσο, ιδιαίτερος δε το μελοθάνατο, τον σέβεσαι μέχρι να αφήσει την τελευταία του πνοή. Και αυτό αφορά την κυβέρνηση Παπανδρέου, που δεν παρεμποδίστηκε από κανένα κόμμα, από καμία συνδικαλιστική ηγεσία να κυβερνήσει επί 2 χρόνια και μετά από 2 χρόνια έφτασε στο σημείο, ενώ δεν ρώτησε
κανέναν πολίτη. Δεν είπε τίποτα γι' αυτό πριν τις εκλογές. Δεν απευθύνθηκε στο σύνολο των Ελλήνων και των Ελληνίδων για το μνημόνιο, για το μεσοπρόθεσμο, για την 21η Ιουλίου. Ξαφνικά θυμήθηκε στον Έλληνα Πρωθυπουργό και κρυφά από τους συνεργάτες του, και αυτό το υπογραμμίζω, να ρωτήσει τώρα για το αποτέλεσμα της Συνόδου Κορυφής στις 27 του Οκτώβρη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι έχουμε μια κυβέρνηση η οποία επί 2 χρόνια προβλέπει σωτηρία της χώρας. Επί 2 χρόνια λαμβάνει το ένα μέτρο πάνω απ' τ' άλλο, το ένα χαράτσι πάνω απ' τ' άλλο, για να εκμεταλλευτεί θετικά, όπως λέει, τις θυσίες του κόσμου και να οδηγήσει τη χώρα σε ανάκαμψη. Την έφερε 2 χρόνια μετά στην ύφεση. Και όχι μόνο αυτό, έρχεται η κυβέρνηση του κυρίου Παπανδρέου, η νομίμως εκλεγμένη και με πολύ μεγάλη κοινοβουλευτική επάρκεια, να έχει το πρόβλημά της μέσα στο ίδιο το κίνημα. Να έχει μείνει σήμερα με 151-152 βουλευτές, άρα δεν φταίει η αντιπολίτευση, άρα δεν φταίει ενδεχόμενα και ο κόσμος των αγανακτισμένων που διαμαρτύρονται με κάθε τρόπο, άλλοτε ανεκτικό, άλλοτε αρκετά προσβλητικό ακόμα και σε εθνικά σύμβολα. Άρα λοιπόν έχουμε μια κυβέρνηση η οποία καταραίει και έναν πρωθυπουργό ο οποίος δεν έχει πλέον κανένα περιθώριο ζωής. Θέλει τις εκλογές η Νέα Το Δημοκρατία. Γιατί η Νέα Δημοκρατία θέλει εκλογές το εξήγησε. Μπορεί να τις πετύχει. Το εξήγησε σήμερα και ο πρόεδρός μας εξερχόμενος του Προεδρικού Μεγάρου. Είναι θέμα εθνικής ανάγκης και αν ο κύριος πρωθυπουργός θεωρεί πως η άποψη του πολίτη τώρα και πίσω-πίσω, μετά από όλα αυτά τα μέτρα. Πετύχει. Αν λοιπόν ο κύριος Πρωθυπουργός, κύριε Ξανάλατε, θεωρεί πράγματι ότι ήρθε η ώρα να πάρει την άποψη του πολίτη, δεν έχει παρά να κάνει αυτό που όλα τα κόμματα του Ελληνικού Κοινοβουλίου και η εθνική ανάγκη επιτάσσει, να πάει τη χώρα τώρα σε πρόωρες εκλογές και πολύ απλά Το ζήτημα ο είναι κόσμος... ποιος θα πάει τη χώρα στις εκλογές. Τι εννοείται ποιος θα τις πάει? Θέλω να πω δηλαδή ότι μπορεί να μην θέλει ο Πρωθυπουργός για δικούς του λόγους να πάει τη χώρα στις εκλογές. Μπορεί να θέλει και θέλει, όπως λέτε, η αντιπολίτευση και κυρίως η Νέα Δημοκρατία. Όχι μπορεί και να κυρίως η προκαλέσει. Νέα Δημοκρατία. Όχι και κυρίως η Νέα Δημοκρατία. Δεν υπάρχει σήμερα ελληνικό κόμμα. Δεν υπάρχουν προσωπικότητες πολιτικές και άνθρωποι του πνεύματος, κύριε Ξανάλατε. Κύριε Ξανάλατε, ήταν ο Σαμαράς, ήρθε ο Τσίπρας, ακολούθησε η Μπακογιάννη, ακολούθησε η Παπαρίγα, ήρθε ο Θεοδωράκης, ήρθε ο Γλέζος, ήρθαν Δρουλάκης, ήρθαν οι βουλευτές του Πασόκ, ήρθαν οι υπουργοί. Δεν είναι λοιπόν ο Σαμαράς που θέλει εκλογές. Η εκλογές. προοπτική της εξουσίας όμως είναι προς τη Νέα Δημοκρατία. Προς τη Νέα Δημοκρατία, γιατί κανείς δεν ξέρει τι θα βγάλει κάλπη. Αν πάμε τη συζήτησή μας την επόμενη μέρα, μπορεί να τις κερδίσει αυτή εάν τη πάμε τη συζήτησή μας την επόμενη μέρα, γιατί να μην τις προκαλέσει. Κύριε Ξανάλατε, επαναλαμβάνω ότι η Νέα Δημοκρατία αντιμετωπίζει φραστικά από το Μάιο, με επιχειρήματα μέχρι τώρα τέλη Οκτώβρη, το θέμα της διακυβέρνησης της χώρας από το Πασόκ και το αίτημα για εκλογές με συγκεκριμένη βασιμότητα. Όχι για να έρθει η Νέα Δημοκρατία στην εξουσία. Ωραία, το ερώτημα είναι γιατί δεν τις προκαλεί. Σας επαναλαμβάνω ότι σήμερα ο πρόεδρος μας είπε πάση θυσία 2 φορές. Θα περιμένετε για τις επόμενες ώρες και ημέρες Υπονοείται δηλαδή ότι μπορεί να οδηγηθεί και στην παραίτηση το πάση θυσία. Το πάση θυσία βέβαια έχει να κάνει με την μη διεξαγωγή αυτού του σκαρφίσματος του δημοψηφίσματος, το οποίο, όπως είπε ο πρόεδρος μας, πάση θυσία δεν θα γίνει. Κύριε Ξανάλατε, παρακολούθησα προσεκτικά τις τοποθετήσεις των εκλεκτών φίλων. Θα πω ότι για την Δημοκρατική Συμμαχία η κρίση αυτή τελικώς αποδεικνύεται ότι είναι κατεξοχήν πολιτική και όχι οικονομική. Ό,τι έχει γίνει αυτό το διάστημα το έχουμε ζήσει. Το ποιος φταίει και ποιος δεν φταίει, νομίζω ότι ο ελληνικός λαός έχει κρίνει και έχει ήδη αποφασίσει. Έχει κατασταλάξει. Από εδώ και πέρα βλέπουμε αυτό το εγχείρημα του Γιώργου του Παπανδρέου το χθεσινό, το οποίο ευνηδιάζει τους πάντες. Ευνηδιάζει το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, ευνηδιάζει όμως ακόμα και τους Ευρωπαίους εταίρους μας. Τι έκανε? Ζήτησε δημοψήφισμα. Και γιατί ζήτησε δημοψήφισμα? Για το Γενάρη, για ποιο θέμα? Εδώ είναι το κρίσιμο ζήτημα που πρέπει να δούμε. Το ζήτημα αναγκαστικά που θα τεθεί, θέλοντας ή μη, είναι εάν παραμένουμε στην Ευρωζώνη και το ευρώ ή βγαίνουμε από την Ευρωζώνη και από το ευρώ και γυρίζουμε στη δραχμή. Έτσι θα γίνει. Κανένας δεν είναι Έλληνας, δεν μπορεί να διαβάσει 500 και 600 σελίδες κείμενο που έχει συναυθεί σε σχέση με το δάνειο που πήραμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το περίφημο κούρεμα. Συνεπώς, πάμε σε ένα δίλημμα. Και εδώ διακυβεύεται, κύριε Ξανάλατε, και γι' αυτό βλέπετε όλες αυτές τις αντιδράσεις, τόσες σφοδρές αντιδράσεις. Πάμε σε ένα διακύβευμα. Πάμε στο μένουμε από την Ευρωζώνη ή φεύγουμε από την Ευρωζώνη. Είδατε σήμερα λοιπόν ότι οι πρώτες αντιδράσεις προήλθαν μέσα από το χώρο του Πασόκ.
είδατε αποσκυρτήσεις, είδατε να ζητούν κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Πράγματα βεβαίως που η Δημοκρατική Συμμαχία και η Ντόρα Μπακογιάννη τα έχει ζητήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μην ξεχνάμε ότι εδώ και 2 χρόνια ζητούσε συγκυβέρνηση των 2 μεγάλων κομμάτων, ούτως ώστε να πάμε σε μια πορεία κοινή. Όταν αυτό δεν κατέστη εφικτό, πλέον άρχισε να ζητάει κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Χαίρομαι που και σήμερα όλοι πλέον αναγνωρίζουν ότι πρέπει να γίνει μια τέτοια κυβέρνηση, είτε πριν τις εκλογές είτε μετά τις εκλογές. Εκείνο που δεν πρέπει σε καμία περίπτωση, κύριε Ξανάλητη, να γίνει αυτό το δημοψήφισμα, διότι θα διχάσει τον ελληνικό λαό. Και ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή θα πρέπει να αποφασίσει. Είναι γεγονός ότι δεν θέλει αυτό το δανεισμό. Δεν θέλει αυτό το κούρεμα, δεν θέλει αυτή την οικονομική καταπίεση. Απ' την άλλη όμως δεν θέλει να βγει από το ευρώ. Και εκεί θα τεθεί ένα πολύ μεγάλο δίλημμα στον ελληνικό λαό. Και ενδεχομένως να έχουμε αρνητικά αποτελέσματα. Και τα αποτελέσματα θα είναι να βγούμε από την Ευρωζώνη. Πράγμα το οποίο κανείς δεν επιθυμεί. Σας θυμίζω ιστορικά. 1977-1981. Πάντως ο Κώστας Μητσοτάκης